παίρνουμε ένα κόκκινο, λίγο θηλυκό χαλκό και πιο λίγο ακόμα μπορούμε να βάλουμε, εντάξει, να το βάλουμε κάτω-κάτω. Εντάξει. Και βάζουμε νεράκι. Μέσα θα μείνει κάτω, το βλέπετε? Η κάμερα το τραβάει. Είναι κάτω, Ναι. Θα κάνει πάρα πολλές ώρες να... Λοιπόν, άμα ρίξουμε την ίδια ποσότητα και το αναδεύσουμε, οπότε αλλάζει ο μηχανισμός. Λοιπόν, αυτό έγινε γαλάζιο όρο, δηλαδή ομοιόμορφη διάλυση, εντάξει. Ενώ αυτό για να γίνει έτσι γαλάζιο, θα κάνουμε μια εξουδετέρωση και πάλι θα παρακολουθήσουμε το ρυθμό της εξουδετέρωσης με διάλυση. Αυτό είναι υδροχλώριο 4μη. Πυκνό. Φαινολοφθαλεΐνη, ο καλύτερος φαινολοφθαλεΐνη. Στο αλκαλικό ή στο όξινο, θυμόσαστε? Στα αλκαλικό. Τώρα είναι οξύ εδώ μέσα. Έμεινε άσπρο. Άμα ρίξεις βάση αρκετή ώστε να εξουδετερωθεί, τότε έτσι. Λοιπόν, ναι.